Χαίρετε, είμαι ο Χρήστος και ελπίζω να είστε όλοι καλά και σήμερα θα παίξουμε αστυνόμους και κλέφτες μαζί με τον Γιώργο. Γιώργο, λοιπόν, πού είσαι? Εδώ είμαι. Λοιπόν, εγώ να ξέρεις, εγώ είμαι έξω από τη φυλακή, έχω βγει. Σε περιμένω. Έρχομαι αμέσως τώρα. Τι είσαι, αστυνομός? Όχι ρε, δεν είμαι αστυνομός, κλέφτης είμαι. Είμαι υπόνομος. Τώρα μέχρι να έχω φτάσει θα έχω εκκαιριμού. Περίμενε να πάρω αμάξι, να πάρω ένα καλό αμάξι να κάνει μπαντιλίκια. Καλά, τέλος πάντων. Μπάτσος, Γιώργο, μπάτσος. Περίμενε, γιατί έχει μπάτσο ρε, περίμενε. Φύγε το εργαλείο, φύγε ρε. Γιώργο, γιατί αργείς ρε φίλε. Μπράβο σου ρε, τώρα με βάλανε μέσα φυλάκα τώρα. Τώρα τελικά προσπαθούμε να ξεπλέξουμε το Χρήστο μετά τη βλακεία που έκανα. Με κυνηγήσουμε το κάτω με το πούλο. Δεν ήμουν αυτό που πρέπει να κάνει το πρώτο. Λοιπόν, guys, αυτό ήταν ένα μικρό σταματημός, λίγο να πω τουαλέτα. Λοιπόν, Γιώργη, πού είσαι? Πού είσαι, Γιώργη? Γιώργη, την παλεύεις ρε, την παλεύεις? Πού είσαι ρε? Αστυνομία είσαι ρε μουρλόπεδο. Ωραία, περίμενε τώρα, πάρα έχω σομπάτσες. Γιώργο, μη μου πεις ότι σε πιάσανε και σένα. Όχι, έχω μια δουλειά. Για δουλειά με μπάτσους. Έχω μια δουλειά, γεια σας και βασιλάτε μου. Με κάτι φανάρια που κάνουνε ιου. Δεν εννοώ τα φαναράκια που είχε στην ταινία της Ραπουνζέλ, εννοώ φανάρια μπλε κόκκινο. Έρχομαι, είμαι στους υπόνομους, ελπίζω να μην έχεις κάνει μαλακίτσα. Όχι, εγώ μπάτσο. Κολόμπατσι, όχι στο δικό μας ταμπλό. Γιώργη, πού είσαι? Πού είσαι? Είμαι στο αστυνομικό τμήμα. Ναι, Στο αστυνομικό τμήμα, ρε. έτσι μέσα. Τι? Έτσι μέσα. Ρε, δεν σε ακούω, τι? Πάμε, έλα σκυλί. Μπρο, εδώ μεταξύ ένας έχει στο Roblox, έχει ντυθεί σκυλί. Όχι, έχει ντυθεί σκυλί. Εγώ πάει στο σποτάκια τώρα. Ας σε περιμένω, είμαι κάπου στα τέτοια, στους υπόνομους. Στα βάτα είσαι, εγώ είμαι υπόνομος. Εσύ που είσαι? Σε βλέπω έναν κλεφτάκο εκεί πέρα στους υπόνομους. Να σε Τζόρτζ μου. Να σε Τζόρτζ. Μπρο, να ξέρεις πάνω. Είναι 3 μπάτσι, απλά στο λέω να σε ενημερώνω. Τι λέει? Τόνι, έλα, Γιώργο, πριν έρθουν οι κολόμπατσι. Έλα, Γιώργο, έλα μέσα ρε στο δικό μου, ρε. Μπες ρε, μας πυροβολάνε. Μπες. Ρε, το σκυλί αυτό δεν είναι σκυλί, απλά έχει ντυθεί στο Roblox αυτό σκυλί.
Καλά, τέλος πάντων. Μπάτσι, δεν μπορείτε να μας πιάσετε, μπουκμπάτσι. Καλά, να φύγουμε από εδώ. Έλα, με πιάσανε αυτοί οι αστυνομικοί, ρε φίλε. Τρίτη φορά με έχουνε πιάσει, ρε φίλε, οι αστυνομικοί, ρε μπρο. Πώς γίνεται? Μέσα σε ένα βίντεο 3-4 φορές με έχουν πιάσει. Ή μάλλον όχι, αυτό τώρα είναι επειδή τέτοιο, πώς το λένε, με έκανα restart το game επειδή μου λάγκαρε. Μου λάγκαρε το game. Τέλος πάντων, Γιώργη, πού είσαι? Εγώ είμαι έξω. Εγώ έχω μετά. Συνάντηση μικρό γκάνι shop. Ωραία, Εκτός άμα μου την έχουν πάνω στημένη. Εκτός και λέω εγώ. Α, δόξα ο Θεός δεν μου την έχουν στημένη. Πάλι. Μου το Τζο Φόρτ σου. Με κυνήγανε τα Ριάννα. Έρχομαι μικρό γκάνι shop.